Ποιο είναι το αγαπημένο ματ όλων των παιδιών? Και όχι μόνο. Μα ποιο άλλο? Το σχολικό, παιδικό, ναπολεόντιο για πολλούς, αλλά είναι το ματ που θέλουν να βάλουν όλοι όταν πρωτοξεκινούν το σκάκι. Μέσα από αυτό το ματ διδάσκουμε πόσο απαραίτητη είναι η συνεργασία μεταξύ των κομματιών και πως η βασίλισσα, αν και το πιο ισχυρό κομμάτι, πάντα χρειάζεται τον βοηθό της. Ξεκινάμε με το πιόνι του βασιλιά, το οποίο ανεβαίνει 2 τετράγωνα μπροστά και αφήνει ανοιχτούς διαδρόμους για τον αξιωματικό και τη βασίλισσά μας. Συνήθως κάπως έτσι αντιγράφει και ο μαύρος. Εκτοξεύουμε τον αξιωματικό μας διαγώνια και ο αντίπαλος πολλές φορές κάνει το λάθος να συνεχίζει να παίζει με τα πιονάκια. Τότε λοιπόν βγαίνει και η βασίλισσά μας προς τα έξω και βλέπουμε ότι και τα 2 μας κομμάτια κοιτούν προς ένα πιονάκι, το οποίο μπορούμε κιόλας να το σημαδέψουμε με αυτό τον πράσινο κύκλο. Εάν παιχθεί κάτι λάθος, τα λευκά τότε, έχοντας σημαδέψει το συγκεκριμένο πιόνι, το τρώνε και εγκλωβίζουν το μαύρο βασιλιά. Οι περισσότεροι σκακιστές ξέρουν το ναπολεόντιο ματ. Αν εσύ δεν το ξέρεις, μείνε συντονισμένος γιατί θα σου μάθουμε κι άλλα τέτοια κόλπα.